Λοιπόν, το ξέρω, έχω αρκετό δρόμο ακόμα μπροστά μου, όμως ήδη έχω χάσει αρκετούς πόντους από την περιοχή της κοιλιάς. Ξέρω ότι δεν είμαι φυσικά και η πιο αδύνατη γυναίκα του κόσμου, όμως αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ να χάσω αυτούς τους πόντους είναι η διπλέτα που κρατώ στα χέρια μου. Είναι η πιο οικονομική που έχω στο μαγαζί μου. Σε βοηθάει και να σου κοπεί όρεξη και να φας λιγότερο, αλλά και να πάρεις και τις μισές θερμίδες από ό,τι καταναλώνεις. Βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά τώρα το καλοκαίρι που τρώμε πίτσες, παγωτά, κάνα γλυκάκι. Βοηθάει στο να μην πάρεις σε λίπος όλους τους υδατάνθρακες, τη ζάχαρη. Οπότε στείλε μου μήνυμα να σου πω και όλες τις υπόλοιπες λεπτομέρειες για αυτά τα μαγικά σε πληρώματα και θα δεις ότι θα βοηθήσει και εσένα όπως βοήθησε και εμένα και όπως βοήθησε και ένα σωρό άλλα ευχαριστημένα κορίτσια. Σε φιλώ. Το καλοκαίρι τελειώνει, αλλά εγώ είμαι εδώ για να σε βοηθήσω σε ό,τι χρειαστείς. Φιλάκια! Bye!